Φίλες και φίλοι μου, χαίρετε. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά μου που είμαι σήμερα εδώ πέρα για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι επειδή πάντοτε στην δική μου την εργασία και στην δική μου φιλοσοφική σκέψη, η παράδοση και η επιστήμη είναι δύο στοιχεία τα οποία είναι μαζί. Και συγκινήθηκα πάρα πολύ σήμερα στην εισαγωγή που ψάλετε όλοι μαζί το ΟΜ, μια εμπειρία που δεν την έχω ξαναβιώσει, και το αίσθημα που είχα εκείνη τη στιγμή και οι σκέψεις που δημιουργήθηκαν ήταν για ποιο λόγο να μην μπορούμε να κάνουμε αυτή την ένωση επιστήμη-παράδοση, του Άρεν Φίλι. Θα ξεκινήσω κατευθείαν διότι έχω πολύ υλικό να σας παρουσιάσω. Το εύκολο για μένα ήταν να σας παρουσιάσω κάποιο υλικό το οποίο το έχω ξανά παρουσιάσει πολλές φορές. Το 2004 έχω παρουσιάσει πολλές φορές τον καρδιακό συντονισμό. Η πρόκληση ήταν να δημιουργήσω ένα υλικό ειδικά για τη σημερινή συνάντηση. Και πιστεύω το κατάφερα. Ήταν μια πολύ ερωτική, παιδευτική διαδικασία για μένα. Πληρεί τις επιστημονικές προϋποθέσεις. Θα μπορούσε η σημερινή παρουσίαση να παρουσιαστεί σε ένα συνέδριο επιστημονικό. Θα δείτε διάφορα στοιχεία πάνω στις παρουσιάσεις. Δεν θα κάνω αναφορά σε όλα αυτά. Θέλω όμως κάθε τι που θα πω σήμερα να είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο, να είναι κάπου παρουσιασμένο, να το έχουμε πει σε κάποιο συνέδριο, να έχει παρουσιαστεί σε κάποιο βιβλίο, για να έχει γερή βάση. Και ξεκινάμε κατευθείαν. Οι περισσότεροι από εμάς έχουν μια μηδρή εικόνα σχετικά με το τι είναι η καρδιά. Η καρδιά είναι ένα μικρό όργανο, σχετικά ζυγίζει γύρω στα 275 με 300 γραμμάρια. Και παρότι η καρδιά της γυναίκας είναι μεγαλύτερη από την καρδιά του άντρα, μιλάω για την καρδιά την ενεργειακή, η καρδιά της γυναίκας σαν όργανο ζυγίζει λίγο λιγότερο. Όπως και ο εγκέφαλος. Παρότι η γυναίκα είναι πιο έξυπνη από τον άντρα. Αυτό που θέλω να δώσετε λίγη προσοχή, και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι το εξής. Ότι η καρδιά είναι χωρισμένη σε δύο μέρη και το κάθε μέρος είναι χωρισμένο πάλι σε δύο. Το ένα είναι θηλυκό μέρος, δέχεται, και το άλλο είναι αρσενικό. Θηλυκός είναι ο κόλπος που δέχεται και αρσενική είναι η κοιλία που δίνει το αίμα. Ο δεξιός κόλπος και η δεξιά κοιλία είναι υπεύθυνοι για να παίρνουν το αίμα που έχετε από τις φλέβες και σε μια μικρή κυκλοφορία να το πηγαίνουν στους πνεύμους για να το καθαρίσουν. Είναι μικρή κυκλοφορία, γι' αυτό και θα δείτε το τείχημα της καρδιάς είναι πιο μικρό σε αυτή την πλευρά. Στην αριστερή τώρα την πλευρά, ο κόλπος δέχεται πλέον οξυγονωμένο το αίμα, το πηγαίνει στην κοιλία και πολύ δυναμικά πλέον, έχει πολύ ψηλή κυκλοφορία, το πηγαίνει να το κυκλοφορήσει όλο το σώμα. Μιλάμε τώρα για ένα δίκτυο που, αν μπορέσετε να το συλλάβετε, εγώ δεν μπορώ να το συλλάβω, είναι γύρω στα 90.000 χιλιόμετρα. 2,5 φορές ο γύρος του πλανήτη μας, μέσα στο σώμα μας. Είναι ασύλληπτο. Η μέση συχνότητα τώρα της καρδιάς είναι στους 72 παλμούς. Δεν θέλω να κουραστούμε πολλές λεπτομέρειες. Αυτό που θέλω όμως, αυτό είναι ο ήχος από μια αληθινή καρδιά. Πώς χτυπάει. Να σας προσκαλέσω μια πολύ ωραία ευκαιρία, επειδή η καρδιά αντιλαμβάνεται, υπάρχουν πολλές μελέτες πάνω σε αυτό, όταν στέλνουμε την προσοχή πάνω της, δοκιμάστε να στέλνετε την προσοχή πάνω στην καρδιά. Είναι εκεί, χτυπάει κάθε μέρα. Ασταμάτητα. Δίνει ένα παλμό σε όλα τα κύτταρα. Όσοι έχετε εύκολη την εστίαση, μπορεί να το καταλάβετε. Μπορεί να κλωτσίσει και λίγο αν εστιαστείτε πάνω της. Ή μπορεί να νιώσετε και μια ησυχία. Όταν γεννιόμαστε, έχουμε πάρα πολύ όρεξη για ζωή, πολύ ψηλό μεταβολισμό, οπότε η καρδιά μας χτυπάει πολύ γρήγορα. Καθώς περνάνε τα χρόνια, σιγά σιγά πέφτει η παλμή και φτάνουν στους ενήλικες που είναι 60 έως και 100 θεωρείται φυσιολογικό, με 72 που είπαμε το μέσο όρο. Κοιτάξτε τώρα κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτή είναι η καρδιά ενός εμβρίου, 25η με 30η μέρα. Φαίνεται πάρα πολύ καλά το πώς είναι δύο διαφορετικά μέρη και τα δύο αυτά διαφορετικά μέρη, κοιτάξτε πόσο όμορφα, σε 4 εβδομάδες έχουν ήδη ενοποιηθεί. Έκτη εβδομάδα, αντίστροφη πυραμίδα. 8η εβδομάδα, αρχίζει να μοιάζει πάρα πολύ. Το πώς είναι τελικός, πώς θα καταλήξει η καρδιά.
Οπότε ξεκινάει από ένα ταξίδι που είναι δυτή η καρδιά, διπλή, και ήδη έχει κάνει την ένωσή της μέσα στην κοιλιά της μάνας μας. Η καρδιά είναι ένα όργανο σχετικά αυτόνομο. Έχει δική της ανεξάρτητη κυκλοφορία, στεφανιαίο που λέμε σύστημα, και πάλεται από μόνη της. Δεν χρειάζεται το νευρικό σύστημα. Έχει δικό της σύστημα, το φλεγόκομβο, ο οποίος μόνος του παράγει ένα ηλεκτρικό σήμα και μόνος του δίνει το σήμα στην καρδιά. Είναι αυτόνομη. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, φαντάζομαι, για εσάς που ασκήσετε στη γιόγκα. Στην καρδιά καταλήγουν οι νεύρα, τα οποία ρυθμίζουν τους παλμούς της. Το συμπαθητικό σύστημα, το οποίο είναι υπεύθυνο για τη διέγερση, έχει σκοπό να πληροφορεί την καρδιά πότε χρειαζόμαστε να επιταχύνει τους παλμούς της. Όταν γυμναζόμαστε, όταν έχουμε ανάγκη για πάρα πολύ δράση. Το παρασυμπαθητικό σύστημα είναι υπεύθυνο για να επιβραδύνει τους παλμούς. Οπότε πληροφορεί την καρδιά συνέχεια πότε χρειάζεται να χαμηλώσει τους παλμούς. Το παρασυμπαθητικό σύστημα που συνδέεται πολύ δυναμικά με το πνευμονογαστικό νεύρο έχει σχέση με την αναπνοή. Έχει σχέση με το διάφραγμα. Σήμερα γνωρίζουμε, λέει ο καθηγητής της καρδιολογίας, ο Ρομπέρτο Φεράρι, ότι όσο πιο αργός είναι ο καρδιακός ρυθμός, τόσο πιο πολλά χρόνια θα ζήσει κάποιος, ή τουλάχιστον είναι το προσδόκιμο όρο. Το προσδόκιμο, ζωής ενός ανθρώπου. Θα σας παρουσιάσω πολύ γρήγορα το θέμα των παραδόσεων, επειδή θέλω να σας παρουσιάσω και ένα υλικό ζωντανά εδώ πέρα, και ξεκινάω από τους Σουμέριους. Ποιος έδωσε στην καρδιά σου τέτοια αξιοσημείωτη ενόραση, και άλλες φράσεις. Γρήγορα πάμε στους Αιγύπτιους. Για τους αρχαίους Αιγύπτιους η καρδιά ακούει, έχει νοημοσύνη και έχει μνήμη. Είναι το κεντρικό εσωτερικό όργανο, συνδεδεμένη την ψυχή, την ημέρα της κρίσης θα συνηγορήσει υπέρ του ανθρώπου. Είναι φίλη η καρδιά και μάλιστα ήταν το μοναδικό όργανο το οποίο όταν πέθανε ο άνθρωπος του είχαν ιδιαίτερη συμπεριφορά. Τον εγκέφαλο, για να καταλάβετε, τον ορφούσανε και τον πετούσανε. Ούτε καν ασχολούνται μαζί του. Την καρδιά την τα αρχαίβανε και ή την τοποθετούσαν ξανά μέσα σε ειδικά δοχεία, τα κανονικά αγκία, μέσα στο σώμα του ανθρώπου, είτε την τοποθετούσαν δίπλα σε κάτι δοχεία συνήθως που είχαν το σχήμα του σκαραβαίου. Και μάλιστα σε κάποια από αυτά που σου λέει εδώ πέρα, από η πρώτη φράση έγραφε από κάτω. Καρδιά μου, μην αναστηθείς και μαρτυρείς εναντίον μου. Θεέ, έχεις πλάσει την καρδιά μου. Δεν έγινε σοφός από μόνος μου. Και άλλες πολύ ωραίες φράσεις, όπως η τελευταία που λέει εσύ ρε, περιπλανείσαι πάνω από ολόκληρο το στέρεμα του ουρανού σε όλο το πλάτος της καρδιάς σου. Ο ρε ήταν ο αντίστοιχος Απόλλων της ελληνικής παράδοσης. Ο ήλιος και ο ήλιος που ζει μέσα μας. Αρχαία Ελλάδα. Ένα πολύ γρήγορο πέρασμα, διότι είχαν πολλές λέξεις. Ήτορ, καρδία, κύρ, κραδί. Η κάθε λέξη, όπως ξέρουμε, κάτι το ιδιαίτερο συμβόλιζε. Δεν θα πω τώρα βαθιά στην ετυμολογία, απλά να σας πω ότι κύρ, που λέει κάτω-κάτω, προέρχεται από το κέρο, το ζωτικό και θερμό αίμα. Ενώ το ήτορ έχει δύο σημασίες, ακαταπόγητη, έτσι, και πνεύμα. Ως εκ τούτου, λοιπόν, τα πανάρχια κείμενα των ορθικών σε πάρα πολλά σημεία μιλάνε για ευμενές ήτορ, για κεχαρημένο ήτορ, παγκρατές, πανίσιο, ευμενές ήλαον. Παλά Διαθήκη. Πάρα πολλές αναφορές, θα διαβάσω μία φράση από όλες. Καρδίαν καθαράν κτίσον ενεμεί ο Θεός. Καινή Διαθήκη. Πάρα πολλές επίσης φράσεις, περιληπτικά, μείζον εστίν ο Θεός της καρδίας. Οι ησυχαστές. Οι ησυχαστές ήταν ένα κίνημα της Ορθοδοξίας, για όσους δεν το γνωρίζουν, πάρα πολύ παλιό, το οποίο έχει πάρα πολλά στοιχεία με τη γιόγκα. Κατ' ουσίαν διαλογιζόταν και διαλογίζονται οι ησυχαστές στην καρδιά. Νοερά προσευχή για όσους έχετε ακούσει, η ευχή του Ιησού, μονολόγιστη ευχή, εστιάζουμε αποκλειστικά στο κέντρο της καρδιάς. Τώρα, Μπαγκαβάντ Γκίτα. Εξαιρετικές φράσεις, οι οποίες έχουν την καρδιά στο επίκεντρο. Όταν μου λέει λοιπόν να συγκεντρώσω τις σκέψεις σε ένα μόνο σημείο και να εξαγνίσω έτσι την καρδιά μου, όταν μας λέει εγώ σαν υπέρτατη ψυχή βρίσκομαι στην καρδιά όλων. Πάλι το ίδιο, με ακριβή περιγραφή, το σώμα, το λαιμό, ευθυτενές. Και καταλήγει ότι ο γιόγκι πρέπει μέσα στην καρδιά του να κάνει συστηματική περισυλλογή πού? Πάνω στο θείο. Ξανά αναφορά. Ο Κύριος κατοικεί στην καρδιά. Κλείνοντας τις πόρτες των αισθήσεων, διατηρώντας τον νου προσελωμένο στην καρδιά.
Η επόμενη φράση, το χέντρο, τρίτη πρόταση. Με υπηρετούν και με λατρεύουν με όλη στην καρδιά. Ποιοι, οι σοφοί. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλές αναφορές που μιλάνε στην καρδιά. Και επειδή υπάρχει ένα τεράστιο μπέρδεμα, είπαμε ότι είναι άλλο η καρδιά το φυσικό όργανο και άλλο να λέμε καρδιά, το ηλιακό πεδίο της καρδιάς. Για να τιμήσουμε και την παράδοση του Μεσαίωνα, εν Γκρέκο, ένας υπότιτλος με το χέρι στην καρδιά. Πού εδρεύει ο νους? Όταν λέμε τη λέξη νους, ο καθένας μας δείχνει εδώ. Συνήθως λέμε εδώ. Αυτό που θέλω σήμερα να σας παρουσιάσω, αν και έχουν ξεκινήσει από την αρχαία εποχή πάρα πολλές αντιφάσεις σχετικά με το πού εδρεύει ο νους, το καλύτερο ως πρότυπο της αρχαιότητας, αυτό που εγώ θεωρώ το πιο δυνατό και συμβαδίζει με τα σημερινά πρότυπα, είναι το πρότυπο του Πλάτωνος. Επιθυμητικών, μας συνδέει με τη μάνα γη, στο σώμα μας είναι χαμηλά, μας δίνει δύναμη και η σχέση με τον κόσμο του φαίνεστε. Θυμοειδές, αυτό που λέμε καρδιά στο σημερινό μας σεμινάριο, στη σημερινή μας παρουσίαση, έχει σχέση με το γίγνεσθε, με τους ανθρώπους, με το πώς απλώνομαι και πώς συνδέομαι με τους συνανθρώπους μου και λογιστικό. Έχει σχέση με το είμαι, με τον πατέρα ουρανό, θα λέγαμε. Αυτή λοιπόν η τριάδα είναι το πιο έτσι ενδιαφέρον μοντέλο. Εμείς σήμερα στην ψυχολογία λέμε λογισμοί, όταν είμαι μαζί τους συλλογίζομαι σκέψεις, λέμε για αίσθημα, όταν είμαι μαζί του γίνεται συναίσθημα, άρα λοιπόν αισθάνομαι, και λέμε και για σώμα. Σκέπτομαι, νιώθω, σωματικοποιώ. Αν και οι σύγχρονοι λοιπόν νευρολόγοι έχουν τοποθετήσει τον νου στον εγκέφαλο, όλο και περισσότεροι επιστήμονες εκφράζουν αμφιβολίες πάνω σε αυτό το μοντέλο. Δεν υπάρχει, μας λέει εδώ πέρα ο Χαντ, κάποια νευρολογική έρευνα που να αποδεικνύεται τα υψηλότερα επίπεδα του νου, όπως διαίσθηση, ενόραση, φαντασία, λογική, γνώση, εδρεύουν στον εγκεφαλικό ιστό. Πέρτ, Κάντας Πέρτ, απέδειξε ότι ο νους επιμερίζεται σε όλο το σώμα. Πέμφιλντ, νευροφυσιολόγος. Ο νευροφυσιολόγος αυτός, όταν οι άνθρωποι βρισκόταν σε αναισθησία, πριν τη χειρουργική επέμβαση και μετά, παρατήρησε ότι ο νους συνέχισε να εργάζεται αμείωτα. Και ακόμη και όταν τα εγκεφαλικά κύματα ήταν πάρα πολύ χαμηλά, ακόμη και απόντα, δεν υπήρχαν εγκεφαλικά κύματα, ο νους ήταν δραστήριος, ήταν εκεί. Υπήρξαν πολλοί μετά διάφοροι ερευνητές, Νταλμόντε, Φίσερ, Γκόλμαν, οι οποίοι απέδειξαν ότι ασθενείς σε κομματώδη κατάσταση παρουσίαζαν ενδείξεις επίγνωσης. Μειωμένη θειώδης διέγερση, με ταυτόχρονη διατήρηση της επίγνωσης είναι εφικτή. Αυτό ενδιαφέρει πάρα πολύ τους ανθρώπους που ασχολούνται με τις αλλαγμένες καταστάσεις συνειδήσεως. Διαλογιστικές, εκστατικές, υπναγωγικές, υπνοτικές, όλες αυτές οι καταστάσεις τις ονομάζουμε αλλαγμένες καταστάσεις συνειδήσεως. Άρα λοιπόν μας λένε αυτές εδώ πέρα οι μελέτες και οι παρακάτω μελέτες ότι μπορούμε να πούμε πάρα πολύ βαθιά μέσα μας και ταυτόχρονα να υπάρχει ένα τμήμα του είναι μας το οποίο είναι παρόν. Ακόμη και σε πολύ μειωμένη διέγερση, όπως λέει και αυτή η μελέτη. Μελέτες στην εξαποστάσεως διανοητική επιρροή. Επίσης αντικρούν την αντίληψη ότι ο νους εδρεύει στον εγκεφαλικό ιστό. Η νοητική συνείδηση δεν αποτελεί λέει, τοπικό φαινόμενο. Υπερβαίνει το χώρο. Πάλι έχει αποδειχθεί επιστημονικά. Μεταμοσχεύσεις καρδιάς. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει ή αν έχετε μιλήσει με ανθρώπους που έχουν τέτοιο περιστατικό. Η συγκεκριμένη κοπέλα, η Σίλβια, που είχε εκδώσει και ένα βιβλίο, Change of Heart, μετά την λήψη της καρδιάς της, άρχισε να έχει κάποιες παράξενες συνήθειες που δεν τις είχε πριν. Και οι συνήθειες που είχε ήταν, της άρεσε μπύρα, η μπουκίτσα κοτόπουλο και τι άλλο της άρεσε, και οι βόλτες με μοτοσυκλέτα. Ναι, αλλά αυτό δεν της άρεσε πριν. Και όταν έψαξε να βρει από πού ήρθε αυτή η καρδιά μου, διότι δεν επιτρέπουν να έχει επαφή με τον οδότη και ο γήτης, δεν έχουν καμία σχέση, η οικογένεια του οδότη μάλλον. Αν είχε επαφή με τον οδότη, θα είχαμε πρόβλημα. Σίγουρα. Έμαθε λοιπόν πως αν και σε ένα 18χρονο παθιασμένο μοτοσυκλετιστή που λάτρευε την πύρα και τις μπουκίτσες. Και αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Οπότε συγκέντρωσε τις ιστορίες και έχει εκδώσει ένα βιβλίο. Και κάτι αντίστοιχο ήταν και αυτός ο κύριος, ο οποίος παρουσιάζει χαρακτηριστικά της περιπτώσης μιας γυναίκας, η οποία είχε ένμονους εφιάλτες. Και επειδή έβλεπε συνέχεια κάποιους συγκεκριμένους εφιάλτες, μπόρεσε και είδε το πρόσωπο που σκότωσε τον άνθρωπο, την καρδιά του οποίου δανείστηκε. Και αυτό υπάρχει και σε άλλες αναφορές. Δηλαδή, θυμάμαι χαρακτηριστικά υπάρχει αναφορά ενός ανθρώπου, ενός αστυνομικού, ο οποίος πυροβολήθηκε
Και επειδή είδε το δολοφόνο πριν τον πυροβολήσουν, έλαβε την καρδιά του κάποιος άλλος και τον αναγνωρίσανε πάλι. Πού στην αρχή καταγράφονται αυτές τις πληροφορίες. Πάμε τώρα λιγάκι στην νευροκαρδιολογία. Από τις δεκαετίες του 60 και του 70, το Ζέρβος των Λέισι άρχισε σιγά σιγά να αντιλαμβάνεται ότι η καρδιά έχει μια δική της λογική. Αποστέλει και η καρδιά μηνύματα στον εγκέφαλο, δεν είναι τελείως παθητική. Το 1974 λοιπόν, κάποιοι Γάλλοι ερευνητές άρχισαν λοιπόν να τεκμηριώνουν ακόμα πιο έτσι σειρά, δειλά ακόμη, ότι η καρδιά και το νευρικό σύστημα έχουν μια αμφίδρομη επικοινωνία. Ανταλλάσσουν συνεχώς μηνύματα, έχουν έναν διάλογο. Το 1981, αυτός ο κύριος με τα πολλά πτυχία και τις πολλές θέσεις, απομόνωσε μια ορμόνη. Και άρχισε λιγάκι να κλονίζει την επιστημονική κοινότητα ότι η καρδιά δεν είναι απλώς λοιπόν μια αντλία, παράγει ορμόνες. Αυτή την πολύπλοκη ορμόνη που λέει εκεί πέρα κάτω-κάτω. Αυτό όμως είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον για όλους και για τις γυναίκες και για τις μανάδες και για τις εγκυμονούσες, είναι παράγεται οκυτοκίνη στην καρδιά. Δεν ξέρω αν έχετε ακουστά την ορμόνη της αγάπης. Η καρδιά παράγει οκυτοκίνη και παράγει σε τόσο ψηλά ποσοστά παρόμοια με αυτά του εγκεφάλου. Παράγει κατεχολαμίνες, νευροδιαβιβαστές. Το κλασικό μοντέλο της επιστήμης λέει ότι οι νευροδιαβιβαστές παράγονται από τον υποθάλαμο, παράγονται στον εγκέφαλο. Παράγει η καρδιά. Για να πούμε ένα μικρό. The heart has its own intrinsic nervous system, which can sense, feel, remember, and process information that's independent from the brain. We always think of the information input system as being entirely in the brain. But we're now discovering information that the heart receives information first and then relays it to the brain. Studies have shown that the heart responds faster than the brain to outside stimulation. One of the more recent studies we did in our labs was looking at what we ended up titling the electrophysiology of intuition. There was some previous research that had been done showing that the body would respond in a way that would predict a future event if the future event was emotionally significant and relevant to the person. Participants were attached to sensors to record their brainwave activity, heart activity, and heart-brain interactions. First, we set it in a computer, push a button, and then we're recording physiological data. 6-8 seconds later, you would be shown a photograph. And then the photograph would be from two opposite ends of the spectrum of emotional arousal. Participants were shown pictures of car accident victims, snakes attacking, and other disturbing images. On the other end of the spectrum, the pictures included flowers or sunsets. The photographs were randomly assigned for display to the participants. What's key here is the computer assigned not only which photograph, but which type of photograph after the data was already recorded. So it was absolutely impossible for the research subject, the experimenter, to have any kind of foreknowledge of what photograph it might be. The computer itself didn't even know. The results were surprising. The body responded even before the picture was displayed. What we found was that not only did the body indeed respond prior to the event, seeing the picture in a way that would predict it, but it was the heart that responded first. The heart's response was not only faster, but the signal it sent to the brain varied depending on the emotional content of the picture. Looking at the signals that the heart was sending to the brain, and the heart literally sent a different message to the brain, depending on what the future picture was going to be. Then you saw a brain response, then you saw the body response, which is where it then became conscious. So the flow of this intuitive information is heart, brain, body, and you have to have the body response for it to become consciously aware of it. What these experiments reveal is changing our basic understanding of how the human body functions. It appears as though the heart and brain later have access to a field of information not bound by time and space.
we're talking kind of quantum holographics or quantum physics, that's old news. We're really starting to have ways now showing that we really do have an energetic or an electronic system. And that's really primary, and it's really not bound by time and space. The heart is connected to a field of information and intelligence that's different, but complementary to the field of the brain. It's very clear these neurons in the heart and the brain part have short and long-term memory. They process information. It's a functional brain. Ένα πολύ καλά πείραμα αυτό που είδατε, διπλά τυφλό πείραμα, για όσοι είναι εξοικειωμένοι με την επιστημονική ορολογία, ούτε το υποκείμενο γνώριζε τι θα συμβεί, ούτε ο υπολογιστής γνώριζε τι θα συμβεί, ούτε οι ερευνητές. Υπήρχε ένα πρόγραμμα λοιπόν που επέλεγε αυτόματα εικόνες και η καρδιά γνώριζε από πριν. Και πώς να μην γνώριζε, εφόσον η καρδιά αποτελεί ένα πολύπλοκο κέντρο κωδικοποίησης. Θυμάται, προβαίνει αποφάσεις, διαφορετικά από τον εγκέφαλο. Αυτό που λέμε δηλαδή ότι υπάρχει μια σύγκρουση μεταξύ καρδιάς και διανοιάζουν η πραγματικότητα. Γιατί η καρδιά είναι η ισχυρότερη γεννήτρια ηλεκτρομαγνητικής ενέργειας στο σώμα. Θα δούμε παρακάτω τώρα πώς ακριβώς. And the system deliver, and all the organs have other tasks, but the heart is ruling all. There's a concept in energy medicine called energy cardiology that says that the signals produced by the heart are all of regulatory importance. The heart is constantly emitting sound, pressure waves, heat, light, electrical, magnetic, and electromagnetic signals. All of the cells in the body are receiving these different kinds of signals at different times because they travel at different velocities through the circulatory system. Άρα λοιπόν υπάρχουν 4 βασικοί τρόποι επικοινωνίας της καρδιάς. Ο νευρολογικός, μέσω της μετάδοσης νευρικών οθήσεων, νευρικό σύστημα, ο βιοχημικός, ορμόνες και διαβιβαστές, ο βιοφυσικός, μέσω των κυμάτων πίεσης που ασκεί η καρδιά, και ο ενεργειακός, μέσω των ηλεκτρομαγνητικών πεδίων. Προσέξτε όμως κάτι τώρα. Το 1974 αυτός ο επιστήμονας ανακάλυψε ότι οι μηχανισμοί ενεργειακών σημάτων μέσα σε οργανισμούς είναι 100 φορές πιο αποτελεσματικοί στη μετάδοση περιβαλλοντικών πληροφοριών, συγκριτικά με τα χημικά σήματα. Άρα λοιπόν, η εκπομπή ενός ηλεκτρομαγνητικού σήματος από την καρδιά και ένας νευροδιαβιβαστής έχουν μια τεράστια διαφορά στην αποτελεσματικότητα του σήματος. Είναι πιο ισχυρό το ηλεκτρομαγνητικό σήμα από το χημικό. Λάβετε τώρα υπόψη η ταχύτητα των ηλεκτρομαγνητικών σημάτων προσεγγίζει τη ταχύτητα του φωτός. 300.000 χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο. Ενώ η ταχύτητα των χημικών σημάτων είναι πολύ μικρή, λιγότερο από 1 εκατοστό το δευτερόλεπτο. Άρα αυτό δεν μπορεί να αιτιολογήσει το μοντέλο ότι παρέχει μια ουσία στον υποθάλαμο, ναι, και πώς ξαφνικά τη γνωρίζω από το σώμα. Ώσπου να φτάσει στο τελευταίο κύτταρο, θα έχει φτάσει μεσημέρι. Δεν είχε απαντηθεί αυτό το ερώτημα. Πάμε στο επόμενο. Generates by far the largest rhythmic electromagnetic signal in the body. If you look at this magnetic field as a carrier wave, it's being modulated with information. So it's the carrier wave for information. And the work in our lab has shown quite clearly that it's modulated with emotional patterns. In other words, if we're feeling angry or frustrated, irritated, the information is being imprinted on that magnetic field is very different than if we're feeling care or love or compassion towards that person. The heart has been found to have rhythmic beating patterns that can be incoherent or coherent. These patterns are closely linked to our emotions and how we feel. When the heart's rhythmic beating pattern is smooth and ordered, it's called a coherent rhythm. And that coherent rhythm entrains or synchronizes the brain rhythm, the nervous system, the bodily organs and glands all dance in harmony to that heart coherent rhythm. Positive emotions, what we tend to call positive, things like love, appreciation, care, forgiveness, gratitude, all lead to a very different kind of heart pattern than negative things. Like if we're feeling anger or irritation, anxiety, those create what are called incoherent rhythms or disordered patterns.
On the other hand, we have the positive feelings when we're just appreciating the sunset and how beautiful it is. Our heart's beating out this, what we call coherent rhythm. It's a sine-like pattern that the heart is sending to the brain. And we call it heart coherence because in research we find that the heart has to get into this synchronized, coherent, rhythmic pattern of heart rate in order for the rest of the brain and the nervous system and body to entrain and synchronize to that powerful. 1440 αλλαγές συμβαίνουν στο οργανικό σύστημα, εκκρίσεις, όταν βρισκόμαστε σε κατάσταση στρες, αρνητικές, και 1440 εξαιρετικά ευεργετικές όταν βρισκόμαστε σε αυτό το ρυθμό. Μίλησαν για ρυθμό και το τραγούδι της καρδιάς, όπως βλέπετε, έχει την ευφωνία, θα λέγαμε, που είναι η εκτίμηση που βλέπουμε κάτω-κάτω, η ευγνωμοσύνη. Έχει την κακοφωνία, που είναι ο θυμός, που είναι ο εκνευρισμός. Ενδιάμεσα βλέπουμε μια κατάσταση που είναι η χαλάρωση, κάτι το ενδιάμεσο, δηλαδή κάτι το σχετικά αδιάφορο. Η καρδιά χτυπάει διάφορα. Χτυπάει πολύ δυναμικά, αλλά με θετικό τρόπο στην εκτίμηση, στην αγάπη, και πολύ δυναμικά, αλλά με αρνητικό τρόπο στο θυμό. Αυτό που είναι ενδιαφέρον για να καταλάβετε το γράφημα που είδατε, και αν έχουμε χρόνο μετά να δούμε να πάρουμε γραφείο, ότι η καρδιά μας δεν έχει σταθερό ρυθμό όταν χτυπάει. Όταν λέμε 70 παλμούς το λεπτό, δεν χτυπάει με σταθερό ρυθμό. Αλλάζει συνέχεια. Και ο τρόπος που αλλάζει τους παλμούς της δημιουργεί ένα κύμα. Αυτό που είδατε πριν. Και αυτό ονομάζεται μεταβλητότητα του καρδιακού ρυθμού. Και ή το κύμα αυτό θα είναι μυτονοειδές, πάρα πολύ ωραίο, που θα εκπέμπει μέσα στο σώμα μας, στα 50 τρισεκατομμύρια κύτταρα που έχουμε κάθε δευτερόλεπτο, την ευγνωμοσύνη, και θα το εκπέμπει και 1,5 με 3 μέτρα γύρω από το σώμα μας αυτό το σήμα, ή θα εκπέμπει σήμα καταστροφής ή αδιάφορα. Εδώ βλέπουμε πώς είναι το κύμα ενός ανθρώπου, που αισθάνεται αγάπη, χαρά μέσα του, που αισθάνεται πραγματικά αγάπη και χαρά. Γιατί σας το λέω ότι η δική μου πείρα, έχω συνδέσει πολλούς ανθρώπους που μου λένε ότι εγώ αισθάνομαι μέσα μου χαρά, αγάπη. Το μηχάνημα όμως δεν το επιβεβαιώνει. Οπότε, αν το επιβεβαιώσει το μηχάνημα, έχουμε πέσει στην πλάνη της φαντασίωσης. Φαντάζομαι ότι νιώθω καλά, έχω την αίσθηση ότι. Και το ίδιο έχει συμβεί και παλιότερα, όταν είχα συνδέσει ανθρώπους να δούμε έτσι τα κεφαλικά τους κύματα, που έλεγαν ότι εγώ μπαίνω σε βαθύ διαλογισμό. Και τα κεφαλικά κύματα πήγαν ότι έμπαινε σε παραμύθι. Σκεφτότανε. Δεν έκανε κενό για να γίνει αυτή η κάθετος που θα έλεγε εξέχνηση ο Σωκράτης της ενέργειας. Δημιουργούσε ένα παραμύθι, έμπαινε μέσα σε αυτό και έκανε βόλτα. Μια ιδιωτική παιδική χαρά. Ο καρδιακός προσυγχρονισμός το βλέπετε και μόνοι σας. Η καρδιά είναι ταραγμένη. Ανεβαίνει και κατεβαίνει χωρίς να έχει κάποια συνοχή. Other researchers theorize that the heart may be the master organ for imprinting information into the body field. There's a lot of neural tissue in the heart, and we believe that neural tissue is there in order to act as an imprinter for the hologram. The body's holographic body field is continually supplied with information via the pressure waves of the heart. Inside the heart there is an enormous amount of charge. Now the pressure waves in the presence of this charge inside the chamber of the heart is sufficient to imprint information. If the heart is transmitting or imprinting information, there must be a way for the cells in the body to receive that information. There are receptor protein cells on the outside of the cell, which are simply there to receive environmental information. How is my day today? What is going on out there? What does the body want this little cell to do today? You see what I mean? There has to be intercellular communication, but there has to be one source, so there can be one control system for the body. Το μαγνητικό πεδίο της καρδιάς είναι 5.000 φορές ισχυρότερο από το κεφάλαιο. Και το ηλεκτρικό 100 φορές. Και διαμορφώνει, όπως είπαμε και πριν, τη συναισθηματική μας κατάσταση. Water has memory. Experiments done in many countries around the world have shown that water receives and makes an imprint of any outside influence, remembering everything that occurs in the space that surrounds it. Any
any substance coming into contact with water leaves a trace in the water. Και επειδή είμαστε φτιαγμένοι από νερό, καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Κάθε ηλεκτρομαγνητικός παλμός που φέρει την καρδιά μας στέλνει ένα σήμα. Ο Δόκτωρ Μπρους Λίτλ τι ανακάλυψε? Ότι υπάρχει μια ιεραρχία στη βιολογία. Το κύτταρο που έλεγε στο προηγούμενο βίντεο, στο προηγούμενο βιντεάκι, έχει πάνω του κάποιες υποδοχείς. Εκατοντάδες χιλιάδες υποδοχείς το κάθε κύτταρο, που αφογκράζονται τα σήματα των άλλων κυττάρων και του περιβάλλοντος. Αυτό όμως που αφογκράζονται περισσότερο απ' όλα είναι τι εκπέμπει καρδιά. Δεν μπορεί να υπάρχει δηλαδή σύγκρουση μέσα στο σώμα, δεν μπορεί το κάθε κύτταρο να επιβάλλει το δικό του ρυθμό. Το κάθε κύτταρο υποτάσσεται στο ρυθμό του όλου και αυτό το απέδειξε ο Dr. Lipton όταν ταυτόχρονα μαζί με την αδεναλίνη και την ισταμίνη, κάνει κάποια πειράματα, απέδειξε το κύτταρο δέχεται το κεντρικό παλμό. On the effect that quite diverse factors have on samples of water. Magnetic fields, electrical fields, various objects, and also including a human presence and human emotions. And it became clear that positive and negative human emotions are the strongest elements of influence. Это наиболее сильный момент воздействия. Professor Korotkov's laboratory has conducted numerous experiments on the effect of human emotions on water. A group of people were asked to project onto a flask of water in front of them very positive emotions like love, tenderness, and concern. Then the flask was replaced with another one, and the people were asked to project emotions of a different type: fear, aggression, hatred. Ηλεκτρομαγνητικές συχνότητες. Το ισχυρότερο αποτύπωμα στο ηλεκτρομαγνητικό μας πεδίο, το παράγουν τα συναισθήματα. Οπότε αυτό δημιουργεί μια αίσθηση σιγουριάς, μια αίσθηση κυριαρχίας. Εγώ είμαι υπεύθυνος. Είμαι υπεύθυνος για τα συναισθήματα που θα εκπέμψω, είμαι υπεύθυνος για το τι θα αποτυπώνω συνέχεια στο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Υπάρχουν πολλές μελέτες, ενδεικτικά σας δίνω μελέτες για τα θετικά συναισθήματα, θα ήταν αστείο να μην υπήρχαν μελέτες που αναποδεικνύουν τι κάνουν τα θετικά συναισθήματα. Και υπάρχουν μέθοδοι σύγχρονοι που είναι η βιοανάβραση, για όσους την έχουν γνωστά. Μια μέθοδος η οποία μου λέει ότι εφόσον με πληροφορεί κάποιος για αυτό που σημαίνει μέσα μου, μπορώ να επεμβαίνω στη διαδικασία. Γι' αυτό και ονομάστηκε Yoga της Δύσης. Αν πατήσετε στο Google Western Yoga, θα βρείτε άρθρα. Για ποιο λόγο? Διότι η Yoga της Δύσης, όπως ονομάζεται την βιοανάβραση, μπορούσε να παράγει αποτελέσματα πιο γρήγορα πάνω στο σώμα από την κλασική Yoga, βέβαια σε πολύ εστιασμένα πειράματα, διότι έχει πληροφόρηση άμεση ο ασκούμενος. Οπότε κάποιος ασκούμενος στη Yoga μπορούσε να αυξήσει τη θερμοκρασία στην παλάμη του χρειαζόταν μερικές εβδομάδες ή μερικοί μήνες. Αν είχε το μηχάνημα, χρειαζόταν 2 εβδομάδες. Το είχα πει και εγώ, δεν είναι κάτι. Μπορούσε να αυξήσει 2 βαθμούς Κελσίου τη μία σου παλάμη θεωρητικά. Αν έχει το μηχάνημα και σε πληροφορεί και σου λέει άμεσα, σου δείχνει επί τόπου πώς πηγαίνει η καρδιά, τότε λοιπόν μπορείς πολύ εύκολα να κάνεις μετατροπές στα συναισθήματα. Αυτή η μετατροπή σε μια τηλεοπτική εκπομπή που έλαβε χώρα στο Discovery Channel. Κάποιος είναι αγχωμένος πριν και μετά κάνει τις αλλαγές του. Αυτός είναι ένας συγχρονισμός δύο ανθρώπων που ο ένας εκπέμπει στον άλλον την αγάπη. Μπορεί να φαίνεται ότι μοιάζουν τα σήματα ή μπορεί να είναι τυχαίο αυτό που έχει συμβεί. Υπάρχει μια στατιστική ανάλυση που λέει ότι δεν είναι τυχαίο αυτό. Και αυτό που βλέπετε είναι ένα ενδιαφέρον, γιατί φαντάζομαι ότι ο χρόνος μας έχει πλησιάσει τα ωριά του. Η πάνω καρδιά που βλέπετε είναι ενός σκύλου. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στο βάθος. Η κάτω καρδιά είναι η καρδιά ενός αγοριού. Οπότε, στην αρχή λοιπόν, μέχρι την πρώτη κάθετη γραμμή που βλέπουμε, είναι σε ξεχωριστά δωμάτια. Βλέπετε πόσο ψηλά είναι η καρδιά του σκύλου. Η καρδιά του σκύλου χτυπάει πιο ψηλά από την του ανθρώπου, γι' αυτό και πεθαίνει και νωρίτερα. Λοιπόν, και γι' αυτό. Και η καρδιά του αγοριού λοιπόν χτυπάει αδιάφορα. Μόλις μπαίνει μες στο δωμάτιο και αρχίζει να του κάνει χαρούλες, παρατηρείτε πως κατεβαίνει η παλμή του σκύλου, αρχίζουν να κατεβαίνουν σε ένα πιο έτσι, κοντά στο ανθρώπινο πεδίο και γίνονται συναφείς. Το ίδιο γίνεται και η καρδιά του παιδιού. Αγαπάει το ένα το άλλο, κάνουν χαρούλες. Μόλις μετά βλέπετε την επόμενη κάθετη γραμμούλα, τους χωρίζουν το δωμάτιο, ανεβαίνουν η παλμή του σκύλου, γίνεται πιο ακανονιστή και ανεβαίνουν και η παλμή και του παιδιού. Άγχος αποχωρισμού. Έτσι λένε οι ψυχολόγοι. Εδώ λοιπόν βλέπουμε και καταλαβαίνουμε και για ποιο λόγο ότι μπορούμε από την καρδιά μας να επηρεάζουμε όλα τα πλάσματα, για ποιο λόγο τα ζώα που ζουν κοντά μας αποκτούν δικές μας ποιότητες, παθαίνουν και δικές μας αρρώστιες. Συμπερασματικά, και εφόσον τελειώνει ο χρόνος και φαντάζομαι ότι δεν έχουμε χρόνο για να
Κάνουμε κανένα πειραματάκι έτσι. Ωραία. Έχουμε 10 λεπτά. Εφόσον έχουμε 10 λεπτά λοιπόν, πριν εγώ πω συμπερασματικά, θέλω κάποιος από εσάς που θέλει να τον καλωδιώσει, πολύ απλό καλωδιώσει, να καλωδιάξει στο αυτί. Και λέω κάποιος, ο πρώτος που θα έρθει, για να μην είναι στημένο, το έχουμε στήσει από πριν, να έρθει. Αυτός είναι ο καρδιακός παλμός. Τακ, τακ. Αυτό που είναι πάνω που βλέπετε είναι πώς αυτός ο καρδιακός παλμός ανεβοκατεβάζει τη συχνότητά του. Άλλο λοιπόν ο καρδιακός παλμός, τα κύματα, ένα, και άλλο αυτό που βλέπουμε εκεί πάνω. Προσέξτε τώρα κάτι. Βλέπουμε ότι από την ώρα που ξεκίνησε και συνδέθηκε, αρχίζουν να πέφτουν οι παλμοί. Όχι απλά γίνονται πολύ ωραίοι και ομοιόμορφοι, πέφτουν. Το πιθανότερο είναι ότι αυτή τη στιγμή είναι σε μια ωραία εσωτερική κατάσταση. Βλέπετε πως έχει μια συνάφεια. Αυτές οι καμπύλες που βλέπουμε εκεί πάνω. Και εφόσον λοιπόν έχουμε το μηχάνημα μπροστά μας και το παρατηρούμε, μπορούμε πλέον πολύ δυναμικά, γιατί ξέρουμε την προκατικά τη σκέψη μας, να παράξει αυτούς τους ρυθμούς. Για όσοι έχετε παρακολουθήσει, στο YouTube η γλώσσα της θεϊκής μήτρας με τον Greg Braden, θα δείτε ότι κάποια στιγμή συμβαίνει ένα εθελοντή και ζητάει από όλους τους ανθρώπους που βρίσκονται στην αίθουσα να βιώσουν ευγνωμοσύνη στην καρδιά τους. Νομίζω ότι είναι μια ενδιαφέρουσα ιδέα, αν συμφωνείτε κι εσείς, για τα επόμενα 2 λεπτάκια, όπως μπορεί ο καθένας. Ο πιο απλός τρόπος είναι να τοποθετήσετε μια παλάμη πάνω στην καρδιά ή να πάτε την προσοχή σας πάνω στην καρδιά. Η καρδιά καταλαβαίνει, λένε τα πειράματα, όταν την ακουμπάμε, καταλαβαίνει όταν σκεφτόμαστε και συνδέομαστε μαζί της. Για 2 λεπτάκια θα εισηγήσω, νιώστε ευγνωμοσύνη. Και ο πιο απλός τρόπος είναι χαϊδέψτε ένα σκυλάκι, ένα μικρό παιδάκι, γενικότερα να είστε μόνοι να ρωτήσετε ευγνωμοσύνη, όχι με άλλους ανθρώπους, και να νιώθετε πληρότητα. 2 λεπτάκια. Να δούμε τι θα συμβαίνει στα κύματα. Να δούμε τι ήδη άρχισε να συμβαίνει. Νομίζω ότι αρκεί. Πρώτα ανοίξτε σιγά σιγά τα μάτια, θέλετε. Βλέπετε ότι μας δίνει ότι είμαστε στο πράσινο, ότι είμαστε σε άριστο συγχρονισμό. Το πρόγραμμα έχει ένα ειδικό αλγόριθμο, να παρατηρεί που βρίσκεται τώρα. Και από την ώρα που αρχίσαμε να μιλάμε για ευγνωμοσύνη, άρχισε να αλλάζουν τα κύματά της. Και επειδή κάθε καρδιά επικοινωνεί, δηλαδή η καρδιά σας τώρα στις αποστάσεις που στέκεστε, ο καθένας από εσάς επηρεάζεται τουλάχιστον από 2 καρδιές, κάποιοι από εσάς από 5, από 6 καρδιές. Αυτός που έχει το ισχυρότερο σήμα
το πιο ακλόνητο, είναι αυτός που θα παρασύρει και τους υπολείπους. Οπότε αυτός που μπαίνει σε έναν χώρο και έχει ένα σταθερό δυναμικό πεδίο καρδιάς, αυτόματα το υπόλοιπο πεδίο έχει την επιλογή ή να συντονιστεί μαζί του ή να τον διώξει. Και αυτό νομίζω το γνωρίζετε από την πείρα σας. Αυτό είναι πάρα πολύ απλό. Όταν μπαίνει κάποιος στο μετρό και είναι σε εσωστρέφεια και σε ρυθμική αναπνοή, δεν έχει καμία επιρροή από το τι συμβαίνει μέσα στο χώρο του μετρό. Ενώ πολλοί άνθρωποι βγαίνουν και λένε ότι κουράστηκα, νιώθω άσχημα κτλ. Εδώ βλέπουμε πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ. Αληθινή υπόθεση. Άρα, είδαμε πεντακάθαρα ότι μια συγχρονισμένη καρδιά, μια καρδιά γεμάτη αγάπη και θετικά συναισθήματα επιδρά στο άμεσο περιβάλλον και στο συλλογικό ασυνείδητο. Έτσι δεν είναι? Σαφώς. Αυτό που είδαμε, κοιτάξτε τώρα. Βλέπουμε στην αρχή λοιπόν ότι η καρδιά της είναι σε υψηλότερους παλμούς. Εντάξει, ανέβηκε πάνω, κινητοποιήθηκε, στέλνει λοιπόν το πνευμοναστικό νεύρο και άλλα συστήματα στην καρδιά, διεγέρσου. Σωστά διεγέρθηκε. Κάθεται. Με το που αρχίζει να νιώθει εκτίμηση, κοιτάξτε τι γίνεται, μετά μπαίνει σε χαλάρωση. Δηλαδή τα κύματα που βλέπετε τα πιο χαλαρά είναι πιο ήρεμα, είναι πιο ήσυχα. Δεν τόλμησα να σας φέρω μελέτες που αποδεικνύουν το πόσο πολύ επηρεάζουν οι καρδιακοί παλμοί, το συλλογικό ασυνείδητο, δεν θα χωρούσε τόσο πολύ υλικό και θα ήταν σαν να έχετε φάει ξύλο. Ήδη αισθάνονται πως σας έδωσα τόσο πολύ υλικό, σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες, υπάρχει βιβλιογραφία και από την καρδιά και από τη διάνοια. Διαφορετικές μελέτες από την κάθε πλευρά. Αυτό όμως που ξέρουμε σήμερα είναι το εξής. Επειδή η διάνοια, ο εγκέφαλος είναι άντρας, είναι αρσενική ποιότητα. Παρ' όλα αυτά, το όργανο του εγκεφάλου είναι τελείως θηλυκό. Είναι μαλακό, σαν ζελέ, νερό. Ξέρουμε ότι η καρδιά είναι θηλυκό στοιχείο, αλλά είναι πολύ αρσενική. Είναι γραμμωτός μυς. Είναι από το μοναδικό από τα σπλάσμα που είναι σαν τους μυς. Είναι γραμμωτή η καρδιά για να χτυπάει συνέχεια. Αυτός εδώ πέρα λοιπόν, ο εγκέφαλος θέτει τους στόχους που θα πάμε. Αυτή είναι η εργασία του. Θα πάμε εκεί. Η καρδιά λοιπόν μετά με το πεδίο της δυναμοποιεί αυτή την κατεύθυνση, απολαμβάνει τη διαδικασία και καταγράφει γύρω-γύρω στο πεδίο. Οπότε μιλάμε για ένα γάμο. Και επειδή στην Ελλάδα ξέρουμε ότι ο γαμπρός πάει στην ύφη, δεν νομίζω να υπάρχει κάποια άλλη παράδοση, ο γαμπρός πάει στην ύφη. Δεν πάει νύφη στον γαμπρό. Άρα λοιπόν οι σκέψεις, οι λογισμοί, η εστίασή μας οφείλει να κατέβει στην καρδιά. Και όταν κατέβει στην καρδιά, στο θυμοειδές που θα έλεγε. Και ο Πλάτωνας, ποιότητα του οποίου είναι η ανδρεία κατά τον Πλάτωνα, ενδιαφέρουσα σκέψη, τότε να μπορεί να κάνει καταγραφές και στο σώμα και να αρχίσει να δίνει παλμό σε όλα τα κύτταρα και στο παιδί του παντού. Πάρα πολύ ενδιαφέροντα πιστεύω όλα αυτά που ακούσαμε και θα ήθελα να σας ρωτήσω, κύριο Μαγαλιέ, θα μπορούσα να κάνω κάποιες ερωτήσεις ή τυχόν απορίες για τα 10 λεπτάκια να καλύψετε τους συμμετέχοντες. Υπάρχει κάποια απορία ή κάποια ερώτηση που θα θέλατε να τοποθετήσετε, να κάνετε? Ορίστε, πλησιάστε αν θέλετε. Λίγο να πάρετε ένα μικρόφωνο για να σας ακούσουμε όλοι. Να ρωτήσω τι σημαίνει μειωμένη διάγερση φλοιού. Που έδειξε κάποια στιγμή ο εγκέφαλος, ο εγκέφαλος έχει τρία βασικά επίπεδα, να δούμε έτσι σε μια εγκάρσια ατομή. Έχει το βαθύ μέρος του εγκεφάλου, ερπετοειδές, ας το πούμε τώρα έτσι για λόγους ευκολίας, τα πιο παλιά μέρη του εγκεφάλου, έχει το πιο εξελιγμένο μέρος που είναι το θηλαστικό και έξω βρίσκεται ένα μέρος του εγκεφάλου το οποίο υπάρχει μόνο στον άνθρωπο. Ο νεοφυϊός, μυοκόρτεξ, για όσους ασχολούνται έτσι, μετά το εγκεφάλο. Αυτό λοιπόν το μέρος του εγκεφάλου υπάρχει μόνο στον άνθρωπο και σχετίζεται με τα μαθηματικά, με τον αλτουρισμό, με υψηλές δηλαδή αξίες, με υψηλότερες αξίες, με αξίες που δεν υπάρχουν μέσα στα ζώα. Οπότε να φτάνει κάποιος να έχει μειωμένη διέγερση, όπως είπε πριν ο Πουτζίνσκι, αν θυμάμαι καλά, στο πείραμά του, σημαίνει ότι έχει πάψει σχεδόν να λειτουργεί το εγώ, ας το πούμε έτσι. Έχει πάψει να λειτουργεί δηλαδή σε αυτή τη σφαίρα, έχει μπει πιο βαθιά μέσα.
Αυτό είναι υποθέτω που συμβαίνει και κατά τη διάρκεια της βαθιάς χαλάρωσης, έτσι δεν είναι? Αν δεν υπάρχει κάποια ερώτηση, να συνοψίσω λίγο τα συμπεράσματα. Είδαμε λοιπόν ότι όλες οι παραδόσεις τοποθετούν την καρδιά στο επίκεντρο και των σωματικών οργάνων και της ζωής. Όλες οι παραδόσεις λένε ότι η ψυχή εκπορεύεται από την καρδιά, σχετίζεται με την καρδιά. Δεν σας το ανέδειξα σήμερα παρκώς. Είδαμε ότι η καρδιά έχει δικό της σύστημα κυκλοφορίας και πάλεται από μόνη της. Είδαμε λοιπόν ότι η καρδιά τη μέσω εξάσκησης, εμένα αυτό με ενδιαφέρει να σας πούμε σήμερα. Τώρα τα υπόλοιπα, ότι μπορούμε μέσω εξάσκησης να επέμβουμε. Για μένα το σημαντικότερο ίσως μήνυμα που έχω να σας δώσω σήμερα από το βήμα του είναι ότι μέσω εξάσκησης, γιατί αν είδατε πριν σε κάποια από τις μελέτες που περνούσαν γρήγορα, υπάρχουν άνθρωποι που το έχουν εκγενετής. Υπάρχουν άνθρωποι με το χάρισμα, που έχουν διάφορα χαρίσματα και μπορούν εύκολα να εισέρχονται σε αλλαγμένες καταστάσεις συνειδήσεως. Το έχουν εύκολα. Οι υπόλοιποι που δεν το είχαν εύκολο ή που δεν το έχουν, οφείλουν να εξασκηθούμε. Και σας πληροφορώ ότι από το 2004 που ξεκίνησα την ενασχόληση με την καρδιά, έχω βρει ένα σύστημα που λειτουργεί. Και το σύστημα που λειτουργεί έχει σχέση με την παράδοση και την επιστήμη. Ένα από τα συστήματα που λειτουργεί είναι η γιόγκα. Αρκεί να την προσεγγίσετε όπως την προλόγησε πριν κυρία Κωσυφίδου. Δηλαδή, να την προσεγγίζω σε ένα σύστημα που σκοπό έχει να με ενώσει, να ενώσει τη διάνοιά με την καρδιά μου. Και όταν το προσεγγίζουμε έτσι, τότε έχει αξία. Όταν είναι απλά για ένα τέτοιο ατομιών, υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες τρόποι που δεν δώσει κανείς τους μυς και ίσως και πιο αποτελεσματική από μια ασάνα. Εάν θέλω να τεντώσω τους μυς. Όλες οι προσεγγίσεις, όταν ήμουν πιτσιρικάς και έκανα με στίβο, συνέχεια τους μυς δεν κάνει τίποτα. Τεντώναμε τα χέρια, τεντώναμε την πλάτη, μια χαρά τεντώναμε εμείς. Δεν υπήρχε όμως συνείδηση σε αυτό. Δεν υπήρχε δηλαδή η πρόθεση για κάτι πιο σπουδαίο. Τώρα, υπάρχουν λοιπόν οι έρευνες που μας λένε ότι η καρδιά δεν είναι απλά μια αντλία. Αυτό το έχετε υπόψη σας. Εκρίνει ορμόνες, εκρίνει νευροδιαβαστές. Έχει δικό της, έχει 40.000 νευρώνες. Ο εγκέφαλος έχει πληροφοριακά τώρα, έτσι. Έχει 100 δισεκατομμύρια νευρώνες. Οι νευρώνες είναι η φαιά ουσία που λέμε. Και ο κάθε νευρώνας έχει και 9 κύτταρα να το υπηρετούν, τη λευκή ουσία, τα νευρολογιακά. 1 τρισεκατομμύριο κύτταρα στον εγκέφαλο. Πολλά. Η καρδιά έχει 40.000, αλλά είναι πολύ συγκροτημένα. Φανταστείτε την καρδιά, έτσι, μια παρομοίωση τώρα μου ήρθε, σαν τους Σπαρτιάτες. Είναι τελείως συγκροτημένα. Και τα έντερα έχουν νευρώνες. Μην πούμε τώρα πάλι μέσα. Έχουν 100 εκατομμύρια νευρώνες. Υπάρχουν κύτταρα στα έντερα μας, τα οποία σκέπτονται. Γι' αυτό παρουσίασα εκ του Πλάτωνα λογιστικών, θυμοειδές, επιθυμητικών. Και τα τρία αυτά μαζί έχουν έναν διάλογο. Όταν αυτά τα τρία, γι' αυτό και αν παρατηρήσετε στο σχήμα όσο το παρατηρήσατε, το επιθυμητικό το χαπελώριο. Το θυμοειδές πιο μικρό. Το λογιστικό ακόμη πιο μικρό. Έτσι ακριβώς τα λέει ο Πλάτωνας. Το καθένα λοιπόν έχει άλλη δυναμική, έχει άλλες ανάγκες. Όταν αυτά τα τρία βρίσκονται σε ισορροπία, τότε δημιουργούνται συνθήκες για ελευθερία. Και η ελευθερία είναι το μονοπάτι για την ευδαιμονία. Όπως το είπε ο παππούς ο Αριστοτέλης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ο κ. Μεγαλός είναι ένας άνθρωπος ο οποίος αναπτύσσει καθημερινά το κέντρο της καρδιάς του και γι' αυτό βρίσκεται σε υπηρεσία στον άνθρωπο 15 χρόνια και εφαρμόζει για την ανακούφιση των συνανθρώπων του μέσω των τεχνικών και των συνδυαστικών του συστημάτων τις εφαρμογές όλων αυτών των συστημάτων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.